Έφτασε η ώρα να σας αφήσω και να υποδεχτώ την πολύ πολύ αγαπημένη μας Χριστίνα Παυλίδου που είναι στην παρέα μας. Χριστίνα! Καλά είσαι! Καλώς ήρθες! Γεια σας, γεια σας! Τι κάνετε! Καλά είμαι! Χριστίνα μου, πόσα χρόνια φοράς το ίδιο άρωμα? 100! Πόσα χρόνια με θυμάμαι! Να σου πω κάτι, είναι πάντα κάποια άνθρωποι που μου μένει η μυρωδιά πάρα πολύ. Ναι, η αλήθεια δεν το έχω αλλάξει από το... Δεκαετία του 90. Φοβάμαι μήπως το σταματήσω, ξέρεις, και πιάνω κάθε φορά και τρία να έχω σπίτι. Πάντα είναι το ίδιο ή φοράς και δεύτερο άρωμα? Όχι, το ίδιο. Δοκίμασα κατά διαστήματα, το αλλάξω, αλλά δεν ένιωθα εγώ. Άσε που με πιάνε και μικρανία, έτσι αποφάσισα ότι τούτον είναι τέλος. Εδώ είμαστε, μια χαρά. Εντάξει, είναι ωραίο αυτό να έχεις κάτι που σου αρέσει και είναι και ταυτότητά σου. Ξέρεις, με ρωτούν, είναι το... Αυτά, μάλλον περνάει η Χριστίνα η Παυλίδου γιατί... Χριστίνα μου, πώς είσαι? Είμαι πολύ καλά. Είμαι σε μια έτσι δημιουργική φάση. Με την πρεμιέρα μας που έχει περάσει και... Είχαμε έτσι πάρα πολύ καλά σχόλια. Εξαιρετική, γιατί ήθελα να σε πάρω. Έφυγα βιαστικά. Περάσατε καλά. Περάσαμε πάρα πολύ καλά. Mm-hmm. Απλά επειδή ήμουν εγώ με τρία παιδιά, όπως κατάλαβες, ο γιος μου ήταν λίγο ανταρσία, έφευγε από εδώ, έφευγε από εκεί. Οπότε τα παιδάκια το απόλαυσαν τουλάχιστον. Πάρα πολύ. Διαβάζουμε το παραμύθι. Αλήθεια. Κάποιες νύχτες, μακάρι να είσαι καλά που έχεις τον κωδικό πίσω. Το ακούτε. Θα κοιμηθώ πάνω μου διαβάζοντας το. Το ακούμε. Είναι και λίγο μεγάλο η αλήθεια. Μπορεί οι μαμάδες να κουράζονταν. Έτσι είπαμε να το διαβάσω εγώ, να τους ξεκουράσουμε είναι λίγο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Θέλω να μας πεις περισσότερα πράγματα. Ωραία, έτσι. Να σας πω. Είναι όπως ξέρεις το παιδικό musical «Όλοι κακοί χωράνε». Είναι μια παραγωγή της Εικόνας Ζωής, που είναι ένας φιλανθρωπικός φορέας που με προσέγγισε και μέσα από όλες τις δράσεις που αποφασίσαμε να κάνουμε μαζί ήταν και η δημιουργία μιας θεατρικής παράστασης. Εντάξει, δουλέψαμε με πάρα πολύ έτσι ωραία ατμόσφαιρα και οι συνεργάτες και οι συνάδελφοι και οι κοπέλες από την Εικόνα Ζωής ήταν πάρα πολύ υποστηρικτικές. Αντιλαμβάνεσαι ότι για μια τόσο μεγάλη παραγωγή, εσύ ξέρεις, επειδή την είδες, πόσο ακριβή παραγωγή ήταν με 11 ηθοποιούς, με 6 χορευτές, με κουστούμια, σκηνικά, μουσικές κτλ. Χρειάζονταν και κάποιοι χορηγοί για να μπορέσουμε να το υλοποιήσουμε. Ευτυχώς βρέθηκαν και κάποιοι χορηγοί και υποστηριχτές. Έτσι έγινε πραγματικότητα το όνειρο. Σίγουρα τα σχόλια ήταν πάρα πολύ καλά και αυτό μας έδωσε έτσι μια ανόθηση ότι θα πάμε ακόμα καλύτερα και στις περιοδίες μας που ξεκινούν στις 9 του Μάη. Πάρα πάμε πολύ, Λεμεσό στο Πατήχιο, 9 και 10 του Μάη. Μετά πάμε 11 και 18 στη Λάρνακα, 19 στην Πάφο και 26 επιστρέφουμε Λευκωσία στο Δημοτικό Θέατρο Στροβόλου. Η προπόληση έχει προχωρήσει αρκετά. Είναι όποιος θέλει να αγοράσει, είναι, τα εισιτήρια είναι από τις Sold Out Tickets. Ωραία. Τι άλλο θέλεις να σου πω? Έχει κυκλοφορήσει και το παραμυθάκι. Εξαιρετικά. Το έχω εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Θα σου ωραία. Πω τι είναι αυτόν εδώ. Ναι. Αυτό λέγεται το πουγγί της Νονάς. Ωραία. Το έχουν φτιάξει οι κοπέλες από την Εικόνα Ζωής. Το έχουν και στο e-shop. Άρα όποια νονά θέλει να κάνει δωράκι για το βαφτιστήρι της τώρα το Πάσχα, μπορεί να πάρει αυτόν εδώ το μαγικό πουγγί. Μέσα έχει το παραμυθάκι. Περίμενε να δω και είναι και πάρα πολύ καλός και ο σκοπός και ο στόχος. Ο σκοπός βεβαίως, γιατί κάνουν πάρα πολύ σημαντικές δράσεις εκεί οι άνθρωποι της Εικόνας Ζωής, με τη βοήθεια πολλών εθελοντών. Και βοηθούν και σε οικονομική στήριξη της οικογένειας, αλλά κυρίως σε ψυχολογική. Δηλαδή υπάρχει ανοιχτή γραμμή επικοινωνίας που μπορεί οποιοδήποτε να επικοινωνήσει εάν υπάρχει στο περιβάλλον του βία στην οικογένεια, αν πέσει στην αντίληψη του ότι υπάρχει εξάρτηση σε αλκοόλ, σε ναρκωτικά, ακόμα και στο ίντερνετ, αν υπάρχει οποιοδήποτε πρόβλημα, είτε αγχώδη συμπεριφορά του παιδιού, είτε κατάθλιψη, μπορεί να τηλεφωνήσει στο 25 22 22 28. Συνεργάζονται με τη ΣΠΑΒΟ, που είναι για τη βία στην οικογένεια, και με το πρόγραμμα ανεξέλιξης του Υπουργείου για την ψυχική, για την πρόληψη της ψυχικής υγείας από το Υπουργείο Παιδείας. Και με την Αγία Σκέπη για τα ναρκωτικά. Άρα οποιοδήποτε θέλει βοήθεια μπορεί να τηλεφωνήσει. Όλα αυτά για να γίνουν εφικτά όμως, όπως και η παράσταση, αλλά και όλες οι δράσεις τους της Εικόνας Ζωής, υπάρχει το παραμυθάκι, μπορούν να το αγοράσετε μόνον του. Και
Όπως είπες και εσύ, στο πίσω μέρος υπάρχει κωδικός όπου μπορούν να ακούσουν την αφήγηση του παραμυθιού από τη φωνή μου και τα τραγούδια της παράστασης. Και μέσα στο πουγκίν της Νονάς, λοιπόν, υπάρχει και λαμπάδα. Ωραία. Ανάλογα με το ένα αγοράκι κοριτσάκι υπάρχει σε διαφορετικά χρώματα. Να δω τι άλλο μου έβαλαν εδώ. Υπάρχει, ναι, και το αγορίστικο. Και το αγοράκι, επίσης πάρα πολύ όμορφη. Αυτά είναι δικά σου, εντάξει. Oh, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορείς να τα κάνεις δώρα στο βαφτιστήρι σου. Υπάρχει επίσης αυτόν εδώ το, με τα σοκολατένια αυγά. Πάρα πολύ. Και υπάρχει και ένα μικρό τετραδιάκι βιβλιαράκι που είναι για τη μεγάλη εβδομάδα. Το έχουν φτιάξει νηπιαγωγή και εξηγά με απλόν τρόπο στα παιδιά τι συμβολίζει κάθε μέρα. Ωραία. Της μεγάλης εβδομάδας. Πάρα νομίζω πολύ είναι ένα πάρα πολύ ωραίο πώς μπορούμε δώρο να το βρούμε, Χριστίνα μου, και στο να το e-shop της Εικόνας Ζωής. Μπορείτε να πάρετε και να προμηθευτείτε αυτόν το όμορφο δώρο. Όπως επίσης και το παραμυθάκι μου μπορεί να το πάρετε και από μόνον του. Τι άλλο? Ξέρεις τι μ' αρέσει πάρα πολύ σε σένα, ναι, εκτός από όλα τα υπόλοιπα. Mm-hmm. Είσαι ένας άνθρωπος τόσο ταλαντούχος και όλα αυτά που ξέρουμε για σένα τόσα χρόνια, που δεν έχεις επαναπαυτεί ποτέ. Και συνεχίζεις να κάνεις και άλλα πράγματα, ναι, διαφορετικά. Να σου πω, είναι και για μένα, έτσι, νομίζω θα βαριόμουν να κάνω όλων τα ίδια, ναι, και τα ίδια. Μ' αρέσει να δοκιμάζομαι σε διαφορετικές δουλειές κάθε φορά. Αυτή ήταν μια πρόταση που έτσι με εξέπληξε, αλλά και με χαροποίησε ιδιαίτερα να σκηνοθετήσω το «Όλοι κακοί χωράνε». Το κάνω χρόνια με τις ερασιτεχνικές, ναι, μου ομάδες και με τους μαθητές μου στη σχολή. Αλλά να σκηνοθετήσω συναδέλφους μου, είχα λίγο άγχος, για να είμαι ειλικρινής. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, ήταν πάρα πολύ ωραίο το κλίμα και τους ευχαριστώ γι' αυτό, γιατί μου έδωσαν και εμένα έτσι την ελευθερία και την, πώς να πω, την έμπνευση να δημιουργήσω χωρίς να νιώθω ότι με αμφισβητούν. Με εμπιστεύτηκαν. Και αυτό νομίζω φαίνεται και στο αποτέλεσμα. Πάρα πολύ σημαντικό ρόλο έπαιξαν οι συνεργάτες μου. Μπορώ να τους αναφέρω, ναι, έχουμε χρόνο. Λοιπόν, στη μουσική ήταν ο Ανδρέας ο Μιχαλόπουλος. Είναι ένας άνθρωπος που έχουμε συνεργαστεί πάρα πολλές φορές στο εργαστήρι μου. Ήταν δάσκαλος στο εργαστήρι μου και μας έγραφε όλα τα τραγουδάκια για τις παραστάσεις στα πλαίσια του εργαστηρίου. Αλλά είναι έναν πάρα πολύ μεγάλο ταλέντο ο Ανδρέας και ένας άνθρωπος τόσο γλυκός, τόσο ταπεινός. Δεν διαφημίζει, δεν μιλά για το πόσο, ναι, σπουδαίος είναι, αλλά πραγματικά έχει γράψει μια εξαιρετική μουσική. Στους στίχους ο υπέροχος επίσης Σταύρος Σταύρου, που καλά είναι αυτός ο άνθρωπος, δεν ξέρω, πρέπει να... Έχει βγει βέβαια από τα όρια της Κύπρου, κάνει και πάρα πολλές δουλειές με, ναι, σημαντικούς καλλιτέχνες στην Ελλάδα, αλλά πραγματικά είναι έναν φοβερό ταλέντο. Βοηθός μου πολύτιμος ήταν ο Κωνσταντίνος Ανδρονίκου, που ήταν και ο vocal coach, γιατί χωρίς αυτόν πραγματικά δεν θα τα κατάφερνα. Πέρα από το ότι διδάσκεται τα τραγούδια, ήταν ο άνθρωπος που έκανε το πρόγραμμα. Έπιανε τα προγράμματα των ηθοποιών. Ξέρεις, για να συντονίσεις 12 ηθοποιούς, είναι όχι puzzle, είναι δηλαδή πρέπει να πίνεις ένα Ζάναξ. Διότι ο καθένας ηθοποιεί, δεν κάνουν μόνο μια δουλειά. Αν νομίζει ο κόσμος ότι κάνουμε μια, ναι, δουλειά, ναι, ναι, και είμαστε OK. Δεν ισχύει αυτό. Αναγκαστικά μπορεί να κάνουμε και δύο και τρεις δουλειές, ναι, ταυτόχρονα. Ναι, ναι. Άρα για να συντονίσεις όλα αυτά τα άτομα, ο Κωνσταντίνος μου να είναι καλά που ήταν εκεί βράχος και με πάρα οργάνωση πολλά ήρεμων τρόπων. Τα κατάφερνε, εγώ δεν τα καταφέρνω. Στα κουστούμια ήταν η αγαπημένη μου η Βασιλική Τρουλιώτη. Στα σκηνικά η σκηνοτεχνική. Ο φωτιστής μας ο εξαιρετικός ήταν ο Άλεξ ο Γιώκοβιτς, ένας 2 και 20, νομίζω, 2-10. Θωρώ τον έτσι εγώ. Γεια σου. Έλα να μου πεις. Έλα, τι για κατέβα λίγο. Κατέβα λίγο να τα πούμε. Λοιπόν, δεν ξέρω αν ξεχνώ κάποιον. Η Έλενα Χαραλάμπους ήταν στο μακιγιάς. Όπως είδες, φροντίσαμε να είναι άρτια η παράσταση, ναι, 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 σε όλους τους τομείς. Σε όλα σκηνικά, τα κομμάτια. Σκηνικά, κουστούμια, το μακιγιάς, οι περούκες. Δηλαδή, θέλαμε να βγει μια δουλειά που θα κάνει τη διαφορά, ναι, ρε παιδί μου. Και η διάρκεια της ήταν πάρα πολύ καλή για τα παιδιά. Για τα παιδιά. Ναι. Και νομίζω πήραν και τα μηνύματα. Ξέρεις, είχα λίγη έννοια στην αρχή, είναι επειδή έχει να κάνει με τους κακούς των παραμυθιών που εγώ ξέρω. Ναι. Οι γενιές προηγούμενες. Η μητριά της Χιονάτης, η μητριά της Τακτοπούτας, ο Κάπτεν Χουκ. Δεν ήμουν σίγουρη ότι θα μπορούν να καταλάβουν τα σημερινά παιδάκια που, ναι, δεν τους ξέρουν τους ήρωες. Παρ' όλα αυτά, οι αντιδράσεις τους κατά τη διάρκεια της παράστασης, όποτε γινόταν μια αγκαλιά, τα χειροκροτήματα, τα γέλια όταν υπήρχε, γιατί υπάρχουν και πολλές στιγμές που, ναι, έτσι, έχει χιούμορ η παράσταση, το ότι με τα τραγούδια, χορεύα, δηλαδή
ένιωσα ότι τους κερδίσαμε. Είναι πολύ δύσκολο κοινό. Τα παιδιά, αυτό που νιώθω θα το δείξουν. Ναι, δύσκολο. Δεν μπορείς να τους, δεν σου χαρίζουν. Δεν μπορείς με τίποτε να πούν, να έχουν τις ψευτοευγένειες, ναι, που έχουμε εμείς οι μεγάλοι. Αυτό που νιώθω θα το δείξουν. Έτσι, πραγματικά ένιωσα ότι κερδίσαμε και τα παιδιά, αλλά και τους μεγάλους. Και δηλαδή, επειδή είχε να, και τους μεγάλους σίγουρα. Οι μεγάλοι μου έκανε εντύπωση, δηλαδή. Έρχονταν οι μαμάδες και ήταν, μα πόσο ωραία περάσαμε, δεν ευαρεθήκαμε, ξέρεις. Εν ωραίο να κερδίσεις, ναι, και τους μεγάλους, γιατί να κάτσουν, ξέρεις, μια μισή ώρα για να βαριούνται, επειδή πήραν το παιδάκι τους. Όχι, ήταν και για μας. Και για εσάς. Και για μας ήταν πάρα πολύ, ναι, ωραίο. Ναι, ναι, ναι. Θέλω να σε ρωτήσω για τους κακούς εισαγωγικά που έχεις συναντήσει εσύ στη δική σου διαδρομή, γιατί βλέπουμε εδώ, στην παράσταση, υπάρχει και μια εξήγηση πίσω από την ιστορία του κάθε, ναι, κακού. Εγώ το μήνυμα που ήθελα να δώσω μέσα από το παραμυθάκι, και την παράσταση εννοείται, είναι ότι δεν γεννιέται κανένας κακός. Ναι. Ότι ο άνθρωπος που συμπεριφέρεται με ένα συγκεκριμένο τρόπο που χαρακτηρίζεται ως κακός τρόπος, αρνητικός, τοξικός, ίσως ο ίδιος δεν ένιωσε ποτέ αγάπη, δεν ένιωσε αγκαλιά, δεν επήρε έτσι κάποιο μήνυμα ότι κοίτα τι όμορφα που είναι όταν αγαπάς, όταν πεις έναν καλό λόγο, όταν πεις συγγνώμη. Και ήθελα να πω ότι μέσα από τη διαδικασία αυτή που γίνεται, που όπως έχεις δει, γίνεται και με έτσι λίγο χιουμοριστικό τρόπο, αυτή η κακή που μπήκε η ταμπέλα των κακών, ναι, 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 και την κουβαλούν σε όλη τους τη ζωή, όταν νιώσουν τη θεραπευτική ενέργεια της αγκαλιάς και της αγάπης και καταλάβουν ότι νιώθω πιο καλά τώρα, ναι, ότι αλλάζουν μυαλόν, αλλάζουν νου και συμπεριφέρονται πλέον με άλλον τρόπο, γιατί και για τους ίδιους είναι θεραπεία, νιώθουν πιο όμορφα. Ναι, γαλινεύει η ψυχή. Και δεν θέλουν να το χάσουν. Πιστεύεις ότι οι άνθρωποι αλλάζουν? Πιστεύω. Πιστεύω ότι με μια επίθεση αγάπης μπορείς να μαλακώσεις και την πιο σκληρή καρδιά. Και το έχω, είναι βιωματικό αυτό που λέω. Ήθελα να σε ρωτήσω γι' αυτό, γιατί στη δική, ναι, σου τη διαδρομή, ναι, φαντάζομαι ότι και εσύ θα έχεις συναντήσει αρκετές περίεργες καταστάσεις. Ναι, το πιστεύω, γι' αυτό και το γράφω και το λέω. Δεν είναι κάτι που είναι, ξέρεις, ουτοπικό. Πιστεύω ότι η αγάπη και η αγκαλιά μπορεί να βοηθήσει έναν άνθρωπο να αλλάξει. Και το έχω ζήσει πραγματικά, έτσι, ξέρεις, επειδή είμαστε και μια οικογένεια αρκετά προβεβλημένη για πάρα πολλά χρόνια, ερχόμενη κι εγώ ως νεαρή ηθοποιός, υπήρξε έτσι μια αρνητική, ας πούμε, από άλλους συναδέρφους ίσως, συνομιλικούς ή και μεγαλύτερους που δεν τους εδοθήκαν ίσως κάποιες ευκαιρίες, υπήρξε πάντα έτσι μια, α, καλά, είναι η κόρη της άλκης της, γι' αυτόν, ή είναι η κόρη, ναι, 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 είναι η ανιψιά του Χαραλάμπους, ναι, ύστερα είναι η γυναίκα του Τσάκα. Νομίζω ότι όταν γνωριστήκαμε και συνεργαστήκαμε, νομίζω άλλαξαν ιδέα. Σίγουρα. Γιατί, ναι, νομίζω τούτον ήταν κάτι που μας το άφησε και ως παρακαταθήκη η άλκηστη. Η απλότητα και η αγάπη προς τους άλλους θα τους μαλακώσει. Είχες πάντα όμως αυτή την υπομονή, Χριστίνα μου, να πεις ότι... Νομίζω μεγαλώνοντας από 8 περισσότεροι και μετά από 4 γένες και μεγαλώνοντας 4 παιδιά, όχι, κι εγώ υπήρξα, ρε παιδί μου, και η εγωίστρια υπήρξα και φιλόδοξη υπήρξα, σίγουρα. Και δεν είναι ότι τώρα έχω ναι, γίνει, ότι ναι, όχι, καμία σχέση. Ακόμα έχω και φιλοδοξίες και πολλούς εγωισμούς. Το παλεύω όμως, είναι μια πορεία μέσα στη ζωή. Να παλεύεις, να αντιλαμβάνεσαι το λάθος. Γιατί, ξέρεις, όταν είσαι μέσα σε μια κατάσταση, είναι ότι εγώ δεν κάνω ποτέ λάθος. Ναι. Εγώ είμαι ο τέλειος, εγώ είμαι ο σωστός. Δεν μπαίνεις στη διαδικασία να αλλάξεις. Είσαι τόσο ευχαριστημένος με αυτό που είσαι. Που αναρωτιέσαι γιατί άλλοι γύρω γιατί, σου παιδί δεν τα βρίσκουν μαζί σου. Δεν μου κάνουν παρέα, γιατί, ξέρω εγώ, λένε αρνητικά. Μα είναι και τι εκπέμπεις εσύ, δεν είναι. Είναι και αυτό. Ναι. Καμιά φορά, αν κάποιοι δεν χρειάζεται να εκπέμπεις και εσύ κάτι, είναι... Νομίζω, ναι, ότι όσοι είναι επίθεση να αγάπεις και να τους κάνεις, υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις, λίγες ειδικές. Μπορεί να μην είναι μια φορά τότε που πρέπει να τους κάνεις την επίθεση να αγάπεις, πολλές φορές. Θα λιώσει κάποια στιγμή, εγώ το πιστεύω αυτό το πράγμα. Κάτι ξέρεις εσύ, κάτι βιώνεις. Προσπάθησε τέλος πάντων, Χριστίνα μου. Χριστίνα μου, προσπάθησα. Mm. Οπότε κάποια στιγμή, νομίζω, εγώ για μένα το πώς το βλέπω, είναι ότι... πάντα θα δείξω καλή πρόθεση, ακόμη και αν είναι μια επιθετική στάση, ρε παιδί μου. Θέλω να δείξω ότι δεν έχω επιθετική στάση κλπ. Όταν όμως περάσουν
κάποια χρόνια θα πω. Ναι, δηλαδή, έχω και εγώ πολύ υπομονή. Κάποια στιγμή μετά απλά απομακρύνομαι, τραβογραμμή. Και εντάξει, τέλος. Επειδή μου είναι μια ιστορία που σου κάνει κακό. Ναι. Δηλαδή νιώθεις ότι σου ρουφά όλη σου την ενέργεια και δεν μπορείς πλέον να το, το διαχειριστείς. Δεν μου αρέσει να έχω και κακίες δηλαδή, γύρω μου και ναι, όλα αυτά. Απλώς, ναι. Αλλά δεν ανταποδίδω. Εσύ όμως δεν πρέπει να έχεις μέσα σου. Όχι, δεν έχω. Απέναντι στον άνθρωπο τούτον, ό,τι και να σου έχει κάνει πικρία. Δεν εσύ έχω, το ξεχνάς, το συγχωρείς και ας είναι σε απόσταση. Ναι, αυτό. Mm-hmm. Έχεις αναφερθεί, έχεις κάνει την αναφορά στο θείο σου, ο οποίος ναι. Έχει φύγει πολύ πρόσφατα. Θα ήθελα να μας πεις κάποια πράγματα και για την δική του πορεία. Τι να πω, ο Νίκος υπήρξε ένας εξαιρετικά ταλαντούχος και ένα μυαλό που κάθε 100 χρόνια πιστεύω γεννιούνται τέτοια μυαλά. Πολύ μπροστά από την εποχή του, ως σκηνοθέτης, ως ηθοποιός, ως δημιουργός. Τι να πω, δεν το λέω επειδή είναι θείος μου. Μέσα στην οικογένεια ήταν ο πιο γλυκός άνθρωπος, με το χιούμορ του, με το τραγούδι του. Εμείς τον αγαπήσαμε και για άλλους λόγους. Ναι. Αλλά πιστεύω ότι άφησε πάρα πολλά έντονα τη σφραγίδα του. Πρώτα απ' όλα ήταν ο άνθρωπος που έβγαλε τη μικρή μας Κύπρο από τα όρια αυτά, το θέατρο της Κύπρου. Πρώτη φορά μπήκαμε στην Επίδαυρο με δική του παράσταση. Πρώτη φορά να ακούστηκαν οι παραστάσεις της Κύπρου και το ελλαδικό κοινό περίμενε πραγματικά να δει τους Κύπριους ηθοποιούς, κάτω από, βέβαια από τις σκηνοθεσίες και τη διδασκαλία του Νίκου. Υπήρξε και ένας φοβερά γοητευτικός άντρας. Πάντα, ρε παιδί μου, όπου έμπαινε, ένιωθα ότι γοητεύει. Όχι μόνο τα γυναικεία πλήθη, ναι. Γενικά υπήρξε, είχε μια πολύ έντονη γοητεία ως άνθρωπος. Με πάρα πολύ χιούμορ, με ευφυΐα, όπως είπα, ευστροφία, μια δύσκολη γλώσσα, δηλαδή ρωτούσες τον το πιο απλό πράγμα και όπως σου το ανέλυε, αν ήθελες και κάτι δευτερόλεπτα να αντιληφθείς. Φοβερά διαβασμένος. Πραγματικά, όχι είναι φτωχότερο το θέατρο, δεν ξέρω αν θα υπάρξει ξανά τέτοιο κεφάλαιο όπως υπήρξε ο Νίκος Χαραλάμπους. Ναι. Ναι, πραγματικά. Ο Θεός να τον αναπαύσει. Εντάξει, πέρασε δύσκολα τα τελευταία χρόνια, ειδικά το τελευταίο εξάμηνο, συγγνώμη, μετά που έφυγε και η γυναίκα του, η Μαρία μας. Τον πήρε πάρα πολύ πίσω τούτο. Εντάξει, υπήρξε και η Άνια, βέβαια, που είναι μια αρρώστια που δεν ξέρω. Είναι πάρα πολλά σκληρό να βλέπεις έναν άνθρωπο να καταλήγει να είναι ένα βρέφος, ένα μωράκι. Ενώ ξέρεις τι άνθρωπος υπήρξε, βέβαια ο Θεός ξέρει γιατί τα δίνει αυτά. Ίσως με αυτόν τον τρόπο καθαρίζουμε από πάθη κτλ. Είχα την ευλογία να με σκηνοθετήσει αρκετές φορές, να είναι δάσκαλος μου, να είναι μέντορας μου. Θείος σου, γιατί ξεκίνησε έτσι. Θείος μου, αγαπημένος. Υπήρξε λατρεία με τη μάμα μου. Νομίζω δεν ξαναείδα τόσο αγαπημένα αδέρφια. Τόσο πολύ, ε. Δεν μπορώ να σου πω. Η μάμα μου ήταν... όχι τον υπεραγαπούσε, ρε παιδί μου, ήταν η έννοια της πάντα. Και ο Νίκος, βέβαια. Μέχρι την τελευταία στιγμή ερωτούσε με, επειδή δεν το θυμόταν. Ερωτούσε με το αρφούι μου. Κάθε φορά έπρεπε να του πω, Νίκο μου. Τέλος πάντων, ζήσαμε πάρα πολλά συγκινητικές στιγμές και ειδικά έτσι, στο τέλος, μια εβδομάδα πριν τον είχα δει. Ακόμα δεν το πιστεύω, να σου πω την αλήθεια. Αύριο είναι 40 του. Κιόλας. Αύριο, ναι. Δεν το πιστεύω ακόμα. Δηλαδή, κάποιες στιγμές έρχεται στο μυαλό και ξαφνιάζομαι. Λέω, μα έφυγε. Ξέρεις, είναι αυτό που λέμε όμως πολλές φορές, κάποιοι άνθρωποι αφήνουν τόσο έντονα το στίγμα τους και το αποτύπωμα τους στο πώς διαμορφωνόμαστε κι εμείς σαν άνθρωποι, σαν προσωπικότητες, τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Εγώ του χρωστώ πάρα πολλά του Νίκου. Το για το τι είμαι σήμερα, για την αντίληψη μου, το τι είναι τέχνη, τι είναι θέατρο. Το ότι ο νέος ηθοποιός πρέπει να έχει ανοιχτά τα μάτια και τα αυτιά του και τα μάτια της ψυχής του, να αφουγκράζεται, να σέβεται, να μπαίνει στο θέατρο και να έχει την αίσθηση ότι μπαίνει σε εκκλησία, να σέβεσαι τους μεγαλύτερους σου. Δεν τα ξέρουν. Όχι, δεν θα πω για όλους, αλλά πολλοί νέοι ηθοποιοί βλέπω σήμερα ότι δεν έχουν αυτή την αντιμετώπιση. Γιατί δεν επεράσαν την παιδεία δίπλα από έναν Νίκο Χαραλάμπους, δίπλα από μια Δέσποινα Μπεμπεδέλη, δίπλα από έναν
Μια Άλκη στην Παυλίδου. Και έχει αλλάξει πολύ και ο τρόπος, Χριστίνα μου, που πια ένας νέος άνθρωπος μπαίνει σε αυτόν τον χώρο. Ναι. Από το πώς έμπαινε πιο παλιά. Πιστεύω ότι είναι καταστροφικό να ξεκινήσει ένας νέος ηθοποιός από την τηλεόραση. Γιατί η τηλεόραση θα σου δώσει πολύ γρήγορα την αναγνωρισιμότητα, τη διασημότητα, θα περπατάς στον δρόμο και θα σου μιλούν. Άρα γεννιέται από πολύ νωρίς μια αίσθηση ότι okay, είμαι... Κάνω κάτι μεγάλο. Κάνω κάτι πολλά σπουδαίο, είμαι σπουδαίος. Αν δεν περάσεις μέσα από το θέατρο που θα χτυπηθείς, θα αφισβητηθείς, θα σε ταπεινώσουν, γιατί περάσαμε και τέτοιες εμπειρίες ως νέοι ηθοποιοί. Δεν ήταν πάντα όλα μπράβο. Υπήρξαν και στιγμές, ας πούμε, που... Σε στόλισαν κανονικά. Εννοείται. Να είσαι δίπλα από μεγάλους ηθοποιούς, που να πιάσεις από το ήθος τους. Ας πούμε, θυμούμε πάντα και οι Άλκιστοι. Και καλά, δεν μιλώ για τις μεγάλες κυρίες του θεάτρου, όπως είναι η Τζένι, όπως είναι η Δέσποινα, ο Στέλης, ο Καυκαρής, όλοι αυτοί. Αλλά και στη τηλεόραση είναι ακόμα, η μάμα μου και ο Ζένιος, ότι ήταν πάντα πρώτοι, μισή ώρα πριν που είμαστε τους νέους, πάντα διαβασμένοι μέχρι τον τελευταίο κόμμα. Εμείς ήταν να τα αλλάξουμε και λίγο, ήταν να τα διαβάσουμε και λίγο τελευταία στιγμή. Ποτέ. Η μάμα μου ήταν να μην αλλάξει τα λόγια ούτε τη σειρά. Ρε μαμά, ας πούμε, καμιά της υποβολή. Εντάξει, δεν πειράζει να το πεις. Όχι, όχι. Εσέβεται το σενάριο γράφο. Ναι. Εσεβόταν το σκηνοθέτη. Εν είσαι ένα άποψη, επειδή ήταν η Άλκη στην Παυλίδου και ήταν 50 χρόνια ηθοποιός. Ενώ ο νέος ηθοποιός σήμερα είναι να σε αφισβητήσει, να πει, μα εγώ έτσι θέλω να το κάνω. Ή εγώ δεν μου αρέσει έτσι όπως το λέει, να το αλλάξω. Είναι άλλον ήθος. Δεν μιλώ, βέβαια, δεν είναι ο κανόνας. Έτσι υπάρχουν και πολλές εξαιρέσεις και υπάρχει πάρα πολύ ταλέντο σήμερα στους νέους ηθοποιούς. Πραγματικά το λέω και θαυμάζω τα νέα παιδιά. Αλλά υπάρχουν και τέτοιες περιπτώσεις που λέω ότι κάποια στιγμή θα τους αποβάλει το σύστημα. Γιατί δεν μπορείς να πορεύεσαι με τόση έπαρση. Ενώ δεν έχεις κάνει τίποτα. Έχεις κάνει ένα σύριαλ, ας πούμε. Ναι. Θα είναι ένα αστεράκι που σίγουρα θα έχει ημερομηνία λήξης. Ναι, και σύντομη πορεία. Mm-hmm. Χριστίνα μου, πότε ήταν πιο εύκολα τα πράγματα, όταν ήταν μικρά τα παιδιά ή τώρα που μεγάλωσα? Αχ, Χριστιανά μου, τι να σου πω για σένα, καημένη μητερούλα μου. Κάθε ηλικία έχει τις δυσκολίες της. Ας πούμε, όταν ήταν μικρά, ναι, ήταν υπηρετή, ήταν τα ξενύχτια, ήταν, ξέρω εγώ, τα μαθήματα μετά, τα ιδιαίτερα. Μεγαλώνοντας όμως και φεύγουν από το σπίτι, να αρχίζουν πιάνουν αυτοκίνητο. Άρα εντζημάσαι. Άρα τα ξενύχτια, τα πρώτα αναπολύστα, τουλάχιστον είχα τον τζαμέ, έβαλα θερμόμετρο, δίνουν και λίγο καλπό, λέτε, έγιον είναι η κουβέντα. Τώρα γυρίζουν με το αυτοκίνητο. Ταξιδεύουν, δεν σε πιάνουν τηλέφωνο, ζουν σε άλλη χώρα. Νομίζω κάθε ηλικία, μεγαλώνοντας, μπορώ να σου πω, είναι πιο πολύ το άγχος. Πώς τώρα χειρίζεστε με τον Γιώργο, αν κάθεστε την νύχτα, πίνετε τα ποτά σας? Όχι, αγαπητέ, κάνουμε την προσευχή μας και λέμε, Παναγία μου, στα χέρια σου. Τι μπορείς να κάνεις? Ναι. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτε άλλο. Δεν μπορείς να τους έχεις μια ζωή φυλακισμένους για να... Πρέπει να τους αφήσεις ελεύθερους να κάνουν τις επιλογές τους. Είσαι κάπου δίπλα και προσεύχεσαι να τους έχει ο Θεός καλά. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Έχεις και συνάδελφο μέσα στο σπίτι. Ναι, τώρα τελειώνει. Θα γίνει συνάδελφο σε ένα μήνα. Και πώς είναι? Εντάξει, τα μοιραζόμαστε όλα. Με πιάνει, μου λέει τις αγωνίες της, τι της έδωσαν στη σχολή, τι καταφέρνει, τι δεν καταφέρνει. Διαβάζει μου τα κάποιες φορές να τη βοηθήσω αν κάτι. Αλλά εντάξει, βλέπω την και εγώ και την Μαριγούλα μου, επειδή είναι πολλά μωρών που επήρε την απόφαση και ήταν η πιο σίγουρη από την αρχή ότι τούτο θέλει να κάνει. Είναι ένα μωρό που έχει δυναμισμό, δεν φοβάται να εκτεθεί. Δεν έχει ευαισθησίες η Μαρία του τύπου, αχ, είπα μου αρνητική κάτι, κριτική και να πέσω στα πατώματα. Όχι, τρώει τον μπάτσο της, σηκώνεται, συνεχίζει. Ξέρεις, και οι άλλοι τώρα, οι δύο, ενώ ξεκινήσαν αλλιώς, σιγά σιγά εκλώσαμε. Τώρα τελειώσαν ο πρώτος πολιτικές επιστήμες και μετά διεθνές δίκαιο, μάστερ, ιστορίες κακά. Επίεν τελικά δεύτερο μάστερ σενάριων και παραγωγή. Η Αντιγόνη τέλειωσε ιστορία στην Αγγλία, αριστούχα, απόφυτος κτλ. Είπε μαζί μου, εγώ θέλω να κάνω την καθηγήτρια. Οκ, κόρη μου, τι θέλεις? Δεν εκφράστηκα καλλιτεχνικά, μάλιστα τι θέλεις? Να εκφραστώ καλλιτεχνικά. Επίεν στην Ιταλία, στο Μιλάνο, τέλειωσε και εκείνη σενάριο. Και τώρα είναι και οι δύο στην Ελλάδα. Μπράβο. Έχω τρεις στην Ελλάδα δηλαδή τώρα, οι δύο εργάζονται.
Η Μαριγούλα είναι στο τελευταίο έτος και έχω μόνο την Ελένη στο σπίτι. Μπράβο, Χριστίνα ναι. μου. Πήγες πολλές φορές Μιλάνο και από εδώ και από εκεί. Μιλάνο μια φορά πήγα για αλήθεια. Και μια φορά στον Άλκη, στο Νότιχαμ και μια φορά στον Μπρίστολ. Και μια φορά στον Τάραμ όταν ήταν η Αντιγόνη. Τώρα η Αθήνα είναι κοντά. Ναι, ναι, ναι. Κάθε τόσο. Εντάξει, είχαμε και τα γυρίσματα βέβαια του Αγίου Παϊσίου. Πηγαίνω, ερχόμασταν πάρα πολλές φορές και σχεδόν όλο το καλοκαίρι ναι. είμαστε στην Ελλάδα. Και έτσι τους βλέπω συχνά. Έχεις και φιλικές σχέσεις με τα παιδιά σου. Θέλω να πω ότι υπάρχουν γονείς που λένε ότι εγώ δεν θέλω να είμαι φίλη, θέλω να είμαι. Κοιτάξτε, δεν λέω ότι είμαι φίλη σας, αλλά νομίζω χτίστηκε μια σχέση που νιώθουν άνετα και να μιλήσουν και να μοιραστούν μια ανησυχία τους. Εντάξει, είμαστε κι εμείς κοντά τους. Δηλαδή, δεν ήταν ποτέ η σχέση μας, ρε παιδί μου, η ζωή σου, η ζωή μου. Ακόμα και όταν ήταν στο σπίτι, επιδιώκαμε να φάμε μαζί το μεσημέρι, να πάμε μαζί διακοπές, να βγούμε μαζί, να πάμε σε ένα εστιατόριο. Δηλαδή, προσπαθούσαμε. Ναι. Περάσαμε βέβαια και περίοδοι που δεν ήθελαν να μας πολλοθωρούν. Κάπου και στην εφηβεία. Στην εφηβεία, τώρα περνούσα με την Ελένη που είναι φύε, την πόρτα, κλείσει την πόρτα. Okay. Αλλά νιώθει το παιδί όταν ο γονιός πραγματικά ενδιαφέρεται. Ναι. Πραγματικά μπορεί όταν βρεθεί σε μια δυσκολία να αποταθεί ναι. κοντά του. Δύσκολο νομίζω για τα παιδιά που δεν υπάρχει αυτή η σχέση μες στο σπίτι. Πολύ δύσκολο. Ξέρεις, και με την εικόνα ζωής, επανέρχομαι στο θέμα. Πώς δημιουργήθηκε η εικόνα ζωής, κάποιες πολύ δραστήριες νέες γυναίκες αποφάσισαν ότι, αφού κραζόμενες βέβαια τα κοινωνικά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σήμερα με τα παιδιά μας, με τους εφήβους μας, τις εξαρτήσεις πολύ νωρίς σε αλκοόλ, σε ναρκωτικές ουσίες, στο ίντερνετ, ακόμα και κατάθλιψη. Ναι. Έφηβοι, ας πούμε, με κατάθλιψη. Το bullying που μπορεί να υποστούν στο σχολείο. Καταστάσεις δηλαδή που ήταν λίγο πρωτόγνωρες για μας, για την κυπριακή κοινωνία. Δηλαδή πριν 15-20 χρόνια, ακούαμε τα ότι ήταν κάτι μακρινό, κάτι στο εξωτερικό, ναι, κάτι ναι. που μας αφορούσε. Αφού γραζόμενες λοιπόν τούτα τα προβλήματα, αποφάσισαν να ενώσουν τις δυνάμεις τους και σε συνεργασία βέβαια με ειδικούς, με ψυχολόγους, με σχολικούς ψυχολόγους κτλ. Να δημιουργήσουν την εικόνα ζωής για να στηρίξουν την οικογένεια, όχι μόνο σε τρόφιμα, ρουχισμό, που και αυτά βέβαια χρειάζονται σήμερα, γιατί όλο και περισσότερες οικογένειες βρίσκονται σε οικονομική δυσχέρεια, αλλά να μπορεί μια μάνα, ρε παιδί μου, που βιώνει κάτι πολλά τραγικό μέσα στο σπίτι της, βία στην οικογένεια, ή το παιδί της καταλαβαίνει ότι υπάρχει θέμα, υπάρχει και σοβαρό βοήθεια. Θέμα, να ξέρει, να μπορεί να πιάσει ναι. ένα τηλέφωνο. Ναι. Γι' αυτό και εδέχτηκα, όταν μου προσέγγισα για να γίνω πρέσβυρά τους, πραγματικά με συγκίνησε αυτή η ευαισθησία που ναι. έδειξαν. Ή να περάσουμε το μήνυμα ότι η τέχνη είναι ένας πολύ υγιής τρόπος για να μεγαλώνουν τα παιδιά. Το θέατρο, η μουσική, ναι. Το τραγούδι, ο χορός, να τους βάλεις από πολύ νωρίς. Γι' αυτό και με φώναξαν εμένα που είμαι καλλιτέχνης. Ναι. Δεν φώναξαν, ας πούμε, έναν ψυχολόγο ή έναν ναι. ποδοσφαιριστή να είναι ο πρέσβης τους. Χριστίνα μου, επειδή αυτά. πάμε εκτός χρόνου, θέλουμε να μας δείξεις ξανά. Λοιπόν, το παραμυθάκι μας, όλοι κακοί χωράνε. Η παράσταση είναι, όπως είπα, στη Λεμεσό, σε 9 και 10 του Μάη, στο Πατήχιο. Μετά πάμε 11 και 18 στη Λάρνακα, στο Δημοτικό Θέατρο Λάρνακα, στο Μαρκίδιο, στην Πάφο στις 19. Και ερχόμαστε ξανά Λευκοσία στις 26 Μαΐου. Το παραμυθάκι είναι αυτό, έχει αφήγηση και τα τραγούδια της παράστασης. Και το πουγγίν της Νονάς, που τώρα το άδειασα. Εδώ, με τις λαμπάδες, με τις λαμπάδες και το μικρό το τετραδιάκι για τη Μεγάλη Εβδομάδα και τα σοκολατάκια στο e-shop της εικόνας ζωής. Σε ευχαριστούμε αυτά. Πάρα πολύ. Να είσαι καλά, την αγάπη μας. Πάντα χαίρομαι να σε βλέπω. Ευχαριστώ πολύ. Καλή Ανάσταση.